Πάρουμε μία ανάσα επιστρέφοντας, θα ταξιδέψουμε στην Κωνσταντινούπολη να γνωρίσουμε ένα σπουδαίο νέο από την Καλαμάτα, ένα πολύ ταλαντούχο άνθρωπο, χαρισματικό μουσικό και εξαιρετικό σολίστα. Είναι ο Γιώργος ο Μαρινάκης, βιρτουόζος στο ούτι και στο μπουζούκι, ο οποίος ενώνει τους Τούρκους και τους Έλληνες μέσα από την μουσική και στέλνει το δικό του μήνυμα. Τον βλέπουμε εδώ να σολάρει, να παίζει με το ούτι του. Σε λίγο στον Α, ο Γιώργος ο Μαρινάκης από την Κωνσταντινούπολη. Γιώργος Μαρινάκης. Γλυκά, μελωδικά, με το χειροκρότημα. Θα πάμε στην Κωνσταντινούπολη να χειροκροτήσουμε και εμείς με τη σειρά μας. Να πούμε καλημέρα στον κύριο Γιώργο Μαρινάκη. Καλή σας ημέρα, αγαπητέ. Καλημέρα σας από την ηλιόλουστη Κωνσταντινούπολη και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Επιτρέψτε μου να πω στον κόσμο ότι έχουμε κοντά μας έναν χαρισματικό μουσικό, έναν εξαίρετο σολίστα στο ούτι από την Καλαμάτα, την όμορφη Καλαμάτα, που έχει καταφέρει να συγκινήσει και να κερδίσει όχι μόνο τους Έλληνες αλλά και τους γείτονές μας. Έτσι, εξαίρετος ψάλτης μαθαίνω, συνθέτης και οργανοποιός. Νομίζω ότι θα χρειαζόμαστε να εξαντλήσουμε την εκπομπή αν συνεχίσω στο βιογραφικό σας, κύριε Μαρινάκη, γι' αυτό σταματώ εδώ. Και η αλήθεια είναι ότι από την ώρα που συνδεθήκαμε, που σας βλέπουμε με αυτό το γλυκό σας χαμόγελο, ότι και εμείς χαμογελάμε εδώ βλέποντάς σας στην οθόνη. Είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Είναι η αγάπη σας και τίποτα άλλο, πραγματικά. Όσο αφορά τα προηγούμενα που είπατε, η ομογένεια για να είναι ζωντανή πρέπει να παράγει πολιτισμό και πνευματικό και υλικό. Έτσι και εγώ λοιπόν, αναφερόμενος στον πνευματικό πολιτισμό, γράφω μουσική και παίζω μουσική, και αναφέροντας στο υλικό κάνω μουσικά όργανα όπως λαουτοειδή, δηλαδή ούτι, μπουζούκι και άλλα λαουτοειδή όργανα, και τις χορδές των οργάνων. Και εσύ παράγεις πολιτισμό, Γιώργο Μαρινάκη, παίζοντας το ούτι σου. Πώς είναι να συνεργάζεσαι με τους γείτονες μουσικούς και να σε χειροκροτούν από κάτω κιόλας οι Τούρκοι? Δύσκολο κοινό. Η μουσική ενώνει τους λαούς, δεν τους χωρίζει. Έτσι και εγώ λέω δύσκολο κοινό, γιατί οι Τούρκοι ξέρουν από μουσική. Η ανατολίτικη μουσική είναι από τις πιο γνωστές, από τις πιο δημοφιλείς παγκοσμίως. Και να καταφέρει ένας Έλληνας να εισχωρήσει και να κερδίσει και το χειροκρότημα δεν είναι εύκολο πράγμα, και εσύ το κατάφερες. Δεν ξέρω αν το κατάφερα, προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Εγώ γεννήθηκα στην Καλαμάτα, όπως είπατε πριν. Το σπίτι μου είναι στην Κωνσταντινούπολη. Νιώθω σαν το σπίτι μου εδώ. Όλοι οι Έλληνες νιώθουμε ότι είναι το σπίτι μας στην Κωνσταντινούπολη και όλοι οι λαοί. Είναι πολύ, δηλαδή η μουσική ενώνει τους λαούς, ενώνει τους ανθρώπους, και νομίζω ότι η μουσική και η τέχνη είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Κύριε Μαρινάκη, ζείτε χρόνια ανάμεσα στους δύο λαούς και εσείς καλύτερα από τον καθένα έχετε μια πιο σφαιρική άποψη για το τι αισθάνονται για τους Έλληνες. Για πείτε μας, τι σας μεταφέρουν, τι σας λένε πέρα από το κλίμα, το στρατιωτικό και το πολιτικό που κάποιοι επιχειρούν να δημιουργήσουν. Οι άνθρωποι τι λένε? Μάλιστα. Θα σας αναφέρω, αν σας μιλήσω για κάποια πρόσωπα, δεν θα είναι μια πιο σαφής εικόνα της κατάστασης. Θα σας πω για ένα γκρουπ που έχει ο φίλος μου ο Χάρης ο Ρήγας, εκλεκτός ακαδημαϊκός της πόλης, διδάσκοντας αρχαία ελληνικά και λατινικά.
το οποίο έχει ένα ρεμπέτικο γκρουπ και εδώ και 3 χρόνια, τα Τατάβλα και η Φύ, εδώ και 3 χρόνια συμμετέχω και εγώ σε αυτό το γκρουπ και παίζουμε την Παρασκευή και το Σάββατο σε ένα ωραίο ρεμπετάδικο. Αυτό που έχω να σας πω είναι οι μελωδίες που παίζουμε. Κάποιες φορές οι ντόπιοι τραγουδάνε με τη λαλιά τους, με τα τουρκικά, και οι Ρωμοί ξαφνικά ξεκινάνε και τραγουδάνε στα ρωμαϊκά, στα ελληνικά. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι το ίδιο πράγμα. Ποιο τραγούδι είναι αυτό που λέτε εσείς στα ελληνικά? Τα περισσότερα τραγούδια, όπως? Παραδοσιακά, όπως ξέρω εγώ στο Γαλατάψ, όπως το από ξένο τόπο, όπως από άλλο τραγούδι, Δημητρούλα μου, και άλλα πολλά τραγούδια που δεν μπορώ να τα θυμηθώ τώρα. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλοι τραγουδάμε μαζί, όλοι τραγουδάμε τις ίδιες μελωδίες. Κύριε Μαρινάκη, αν σας ζητούσα τώρα να παίξετε κάτι εδώ live στο Αλφα Παντού, κάτι που να βγαίνει από την καρδιά σας για όσα ζούμε φέτος το καλοκαίρι, για έναν άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη και θέλει να εκφράσει όλο αυτό που έχει μέσα του, το συναίσθημά του για αυτά που περνάμε φέτος, με ένα τραγούδι. Θέλετε να μας παίξετε κάτι? Θα ήθελα να μοιραστώ με εσάς και τους ακροατές σας ένα από τα κομμάτια που έχω συνθέσει στο γαλλικό ραδιόφωνο, οργανικής μουσικής βέβαια, και παίζεται σε 800 ραδιόφωνα σε όλο τον κόσμο. Σε 800 ραδιόφωνα σε όλο τον κόσμο, μπράβο. Ναι. Είναι σαν πάμε να το παίξουμε και στη τηλεόραση, στο Αλφα Παντού. Θέλω να το παίξω. Πάμε. Έγινε. Και πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εύχομαι σε όλους εσάς και στους ακροατές σας καλή δύναμη. Να σας απολαύσουμε και θα συνεχίσουμε. Έχουμε και άλλα να σας ρωτήσουμε. Εντάξει. Μπράβο σας. Τίποτα τυχαίο, αγαπητέ κύριε Μαρινάκη, δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι το Υπουργείο Πολιτισμού της Τουρκίας κάλεσε εσάς να παίξετε στο δείπνο του Ταγί Ερντογάν με τον πρώην Πρωθυπουργό. Πείτε μας για αυτή την εμπειρία, πείτε μας πώς είναι από κοντά η επαφή με τον Τούρκο Πρόεδρο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το κλίμα, υπήρχε η μουσική ένωσε τους δύο λαούς. Η μουσική και τα τραγούδια είναι εμπνευσμένα από το λαό για το λαό. Έτσι λοιπόν, παίζοντας και εγώ στους δύο ηγέτες που εκπροσωπούν τους δύο λαούς, ήταν σαν να παίζω μπροστά στους δύο λαούς, στον λαό της Τουρκίας και στον λαό της Ελλάδος. Ήταν πολύ ιδιαίτερη στιγμή. Ο διάλογος είναι το πιο σημαντικό και το πιο δυνατό όπλο για όλους τους λαούς και για όλους τους ανθρώπους. Τι σας είπε προσωπικά για την ερμηνεία σας, για τον τρόπο που παίζετε, για τη μουσική? Δεν είχαμε πάρα πολύ χρόνο, ήταν πολύ ευχάριστο το κλίμα και ήταν πολύ ευγενής και ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Ερντοάν. Να μας αποχαιρετήσετε και μελωδικά, έτσι πολύ ωραία που ανοίξαμε αυτή την κουβέντα, να την κλείσουμε και με ένα ωραίο τραγούδι, με μια ωραία μελωδία μάλλον. Μάλιστα. Παίξτε μας όμως και κάτι ελληνικό, γιατί άκουσα κάτι ανατολίτικο. Ένα ελληνικό. Οκ. Οπότε ας παίξουμε από ξένο τόπο. Εγώ Χριστό και εσύ Αλλάχ, που ενώνει και τους δύο λαούς.
Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο, με συγχωρείτε. Αυτό που θέλετε εσείς που βγαίνει από την ψυχή σας. Έγινε, ευχαριστώ. Και έτσι να κλείσουμε ωραία παίξω ένα αυτοσχεδιασμό, θα παίξω ένα αυτοσχεδιασμό που δίνει το χρώμα της Κωνσταντινούπολης. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκλησή σας. Γιώργο Μαρινάκη, ο αυτοσχεδιασμός πάντα είναι ο καλύτερος, όπως είδαμε και ακούσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το μουσικό ταξίδι. Και εγώ ευχαριστώ. Μας. Στη διπλωματία της καρδιάς η μουσική είναι πάντα ο καλύτερος τρόπος. Τι όμορφα. Ευχαριστούμε πολύ. Μαγικός ο Γιώργος Μαρινάκης.